Είμαστε έτοιμοι. Στον κύριο Ματζουράκη ο λόγος. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίχτες μου, γιατί πιστεύω ότι ήμασταν η ομάδα η οποία δούλεψε περισσότερο από τον αντίπαλό της μέσα στο γήπεδο. Ωστόσο, δεν είχαμε καλές επιλογές στις τελικές φάσεις. Και εδώ που θα βάλω και το στοιχείο της τύχης, είναι μετά την είσοδο του Πέλκα, ο ΠΑΟΚ έγινε επικίνδυνος και εκεί είχαμε την τύχη δύο μεγάλες φάσεις στον Βερμπάτοφ και στον Πέλκα σουτ. Από εκεί πέρα νομίζω ότι δεν είχαμε άλλη πίεση. Συγχαρητήρια ακόμα μια φορά αυτό για τους παίκτες στην δουλειά που κάνουν. Ερωτήσεις παρακαλώ. Νομίζω ότι είναι το αντίκρισμα της δουλειάς των παιχτών. Και αυτό τους είπα, δουλέψτε πάρα πολύ καλά και όλη την διακοπή, αλλά σιγά σιγά βελτιώνουν τις δυνάμεις τους, ενέργεια περισσότερη απλώνουν στο γήπεδο. Γι' αυτό και τους δίνω συγχαρητήρια. Άλλη ερώτηση. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Το τελικό αποτέλεσμα τελικά δικαιώνεστε, είστε ευχαριστημένοι ή δυσαρεστημένοι πως δεν είναι στο όνομα? Ό,τι και να είναι, ο ΠΑΟΚ παραμένει και θα είναι μια μεγάλη ομάδα. Εσείς πώς το νιώθετε? Λοιπόν, όταν παίρνεις αποτέλεσμα από μια μεγάλη ομάδα, σαφώς προχωρούμε, στη συγκομιδή προσθέτουμε. Δεν μπορώ να μην είμαι ευχαριστημένος. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εδώ πετάμε ψηλά. Εδώ παίζουμε εμείς μπάλα. Εδώ ζει το πάθος, η ψυχή. Εδώ κάθε στιγμή είναι μεγάλη και κάθε φανέλα ιδρωμένη. Εδώ είναι Τούμπα. Και εδώ νιώθουμε υπερήφανοι που σας στηρίζουμε. Μεγάλες στιγμές με μεγάλες ομάδες. Sportingbet. Χρυσός χορηγός ΠΑΟΚ.
What is that? I'll tell you. About postponing the press conference because we are coming most of the time too late. Too late, okay. Εντάξει. Λοιπόν, ακόμα τις ερωτήσεις. Κύριο Τζορμπατζόγλου. Η ομάδα του προέρχονταν από άσχημα αποτελέσματα. Υπήρχε η διακοπή και σήμερα δεν ξέρω αν συμφωνεί ότι ήταν η χειρότερη εμφάνιση του ΠΑΟΚ σε όλη τη χρονιά. The team was coming from bad results. We had the break from the national teams, and if you agree, today we saw the worst performance from this season. Yeah, I think it was. I agree with you. It was one very bad performance. It wasn't good. There is some psychology problems in the team. There is a lot of pressure on them, and we couldn't handle good this pressure. So the result is this poor PAOK. Συμφωνώ ότι ήταν πολύ κακή η εμφάνιση σήμερα. Έχουμε και κάποια ψυχολογικά θέματα μέσα στα αποδυτήρια. Οι παίχτες έχουν πολύ μεγάλη πίεση και σήμερα δεν μπόρεσαν να το διαχειριστούν σωστά και το αποτέλεσμα ήταν αυτή η κακή εμφάνιση που είδαμε στον αγωνιστικό χώρο. Ο κύριος Τζετζάρας. Μετά το προηγούμενο παιχνίδι μας είπε ο προπονητής ότι έψαχνε να βρει τι φταίει και δεν το βρίσκει και ο ίδιος. Έχουν περάσει άλλες 15 μέρες, πάλι ο ΠΑΟΚ δεν ήταν κακός. Αν εξαιρέσουμε την ψυχολογία, πριν από λίγο διατύπωσε κάποια θέματα μέσα στα αποδυτήρια. Έχει βρει κάτι παραπάνω για το οποίο να ευθύνεται ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να παράγει ευκαιρίες, να κάνει γκολ και να κερδίσει τα μάτς που χρειάζεται. In the previous game, you said that you were trying to find what is wrong with the team and you couldn't have an answer. After 15 days and after one more game that the team was not good, you said about psychology. Have you find something else, something more? What is the reason the team is not performing well? But find the reason or say the reason is not main thing. It's not most important thing. You know, I'm doing my best with my assistant, training all days. If I need to go to details, if I need to say one thing that I cannot understand, I can't understand that, but I see that some players are not the same when we are winning and they are not the same playing when we are losing. So I'm working on it to help them, you know, I'm doing my best. Okay, you can say this. Το να πούμε αυτή τη στιγμή ποιος είναι ο λόγος δεν είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή είναι να δουλέψουμε σκληρά στις προπονήσεις. Αυτό κάνουμε, δουλεύουμε όσο και εγώ και οι συνεργάτες μου και όλοι όσο περισσότερο μπορούμε. Αυτό, αν θέλουμε να μιλήσουμε για λεπτομέρειες, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές δεν είναι οι ίδιοι όταν κερδίζουμε και δεν είναι οι ίδιοι όταν χάνουμε. Προσπαθούμε να το δουλέψουμε αυτό στις προπονήσεις για να βρούμε τη λύση. Κύριος Πετρωτός. Είπε προηγουμένως ότι υπάρχει τεράστια πίεση. Εντάξει, η βαθμολογική θέση δεν είναι καθόλου καλή. Ο ΠΑΟΚ από τους 18 βαθμούς που θα μπορούσε να έχει στην Τούμπα έχει χάσει τους 9, έχει χάσει τους μισούς. Αλλά από την άλλη, γιατί υπάρχει τόσο μεγάλη πίεση? Δεν υπάρχει δηλαδή κάποια ξεκάθαρη στήριξη? Ούτως ή άλλως η ομάδα στο τέλος θα δείξει τι μπορεί να πετύχει. Play-off, κυπέλλου κλπ. Γιατί τόσο πολύ κάθε Κυριακή υπάρχει αυτή η πίεση? Γίνεται κάτι, υπάρχει κάποιο μήνυμα από τη διοίκηση προς τους παίκτες, στα αποδυτήρια, στον ίδιο που δημιουργεί αυτή την πίεση? You talked about the pressure on the players and in general. In Tumba, PAOK has lost 9 out of 18 possible points. Why do you believe there is so much pressure on the players and on the team in general? Is there any message from the here today board, play almost all players what play last year here. Last of the season, end of the season, lots of players play also today. So I think you know better than I know how is be a player of PAOK, you know. You need to handle with the stress. You need to be always same the players. Independently, who is the coach? Independently. It's not the question that coach need to give them courage, you need to work on them, and blah, blah. I cannot be too honest. I cannot be too honest, but I know all the problems. I know exactly the problems, exactly. But I cannot be too honest.
Σήμερα στον αγωνιστικό χώρο ήταν οι περισσότεροι από τους ποδοσφαιριστές, ήταν ποδοσφαιριστές που ήταν και στην περσινή σεζόν στην ομάδα και όλοι εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα τι σημαίνει να είσαι ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ. Πρέπει να διαχειρίζεσαι την πίεση και το στρες πάρα πολύ καλά. Και εγώ ως προπονητής δεν είναι το πιο σημαντικό να μπορέσω να τους ψυχώσω, να τους δώσω κουράγιο. Πρέπει και οι ίδιοι να έχουν τη δύναμη και το στένος να το αντέξουν και να μπουν στον αγωνιστικό χώρο και να δείξουν τον εαυτό τους. Γνωρίζω πολύ καλά ποιο είναι το πρόβλημα και ξέρω τι συμβαίνει. Απλά δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να είμαι τόσο ειλικρινής ώστε να το πω εδώ μπροστά σας. Είδαμε και τον Περπάτο σήμερα. Παράδειγμα, πολύ εκνευρισμένος, αγχωμένος μπορούμε να πούμε. Εγώ δεν τα πέρασε, είναι Περπάτο. Yes, but we saw also Berbatov being stressed and tensed, but he wasn't here and he is Berbatov. He has the strength. Of course, he has that opportunity, great opportunity. You know, it was important today to get win in any way, especially for this psychology, for this moment. So we didn't score from that opportunity, and now we are in the same moment like we was before the game. Ο Μπερμπάτοφ είχε μια πολύ καλή ευκαιρία, δεν κατάφερε να την κάνει γκολ. Σήμερα ήταν πολύ σημαντικό να κερδίσουμε ανεξαρτήτως της εμφάνισης και του τρόπου ποδοσφαίρου που θα παρουσιάζαμε στον αγωνιστικό χώρο. Δεν το κάναμε, δεν μπήκε αυτό το γκολ και σήμερα βρισκόμαστε στην ίδια θέση που ήμασταν και πριν μέρες. Αλλά κύριε. Το καλοκαίρι έγινε μια μεγάλη επένδυση στον ΠΑΟΚ με αρκετά χρήματα από όσο τουλάχιστον μάθαμε. Σήμερα σε ένα παιχνίδι στο οποίο έλειπαν πάρα πολλοί παίκτες. Ήταν στον πάγκο Όλσεν, Ζαΐρο, Τσίμερ και Σάμπο. Τελικά, μήπως έγιναν λάθος μεταγραφές. Δεν σ' άκουσα. Τελικά, μήπως το καλοκαίρι έγιναν λάθος μεταγραφές, λάθος επιλογές. Last summer, PAOK make a big investment, spend a lot of money, if the information are correct, in buying players. And today, with a lot of players missing, we saw Sabo, Chimiro, Olsen and Zairo on the bench. Do you believe that on summer we made the wrong choices on transfers? I do my job and I make play the best moment I think are in this moment. That's all what I can answer on this question. Το μόνο που μπορώ να απαντήσω ότι η δουλειά μου είναι και αυτό που κάνω να επιλέγω τους καλύτερους στη δεδομένη χρονική στιγμή για να μπουν στον αγωνιστικό χώρο. Στα προηγούμενα παιχνίδια κάποια φορά έφταιγε ένα ατομικό λάθος, κάποια γραμμή, λεπτομέρειες μικρές. Σήμερα ίσως δεν λειτουργήσε τίποτα καλά. Πώς γυρίζει αυτό το πράγμα τώρα? In the previous games it was some individual mistakes, some line that didn't do the job as expected. Today almost nothing went good. How do you can explain it and how can you change it? We will talk tomorrow a little bit in the dressing room to see what players want to say. Also, there are some players evidently out of form. Evidently, some players didn't play for a long time. Some players don't have continuity. Some players need that somebody else need to resolve. So if you count these 1, 2, 3, 4 things, for me it's a little bit too much for one team. Θα μιλήσουμε αύριο στα αποδυτήρια με τους ποδοσφαιριστές να δούμε και εκείνοι τι πιστεύουν και τι θεωρούν ότι έγινε λάθος. Απλά υπάρχουν κάποιοι παίκτες οι οποίοι θα είναι από απουσία μεγάλη, κάποιοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι εκτός φόρμας, κάποιοι ποδοσφαιριστές που περιμένουν από άλλους να πάρουν την ομάδα πάνω τους και αν τα μετρήσουμε όλα αυτά και τα ενώσουμε είναι πάρα πολλά για μια ομάδα. Also somebody cannot handle this pressure. So it's all one of mix of this. Επίσης κάποιοι δεν μπορούν να διαχειριστούν πολύ καλά την πίεση και είναι όλο αυτό ένα μείγμα το οποίο πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Παρακαλώ. Νωρίτερα μίλησε για πίεση των ποδοσφαιριστών του. Ο ίδιος αισθάνεται πίεση και πλέον μιλάμε για πίεση αποτελέσματος. You spoke before about the pressure on the players. Do you feel pressure and the pressure is about getting the results? Pressure, I said always, pressure is every day. I can handle pressure. Ναι, έχω πει πολλές φορές ότι η πίεση υπάρχει κάθε μέρα σε εμάς, αλλά εγώ μπορώ να τη διαχειριστώ αυτή την πίεση. Έλα, Κώστα. Ακούγοντας να μιλάει 20 ώρα, λέει οι παίκτες δεν μπορούν να αντέξουν την πίεση, αντιδρούν στην ήττα διαφορετικά από την νίκη, κάποιοι είναι δεφορμέ, κυρίως που δεν μπορούν να αντέξουν την πίεση. Και μοιάζει σαν να μας λέει ότι δεν είναι αναστρέψιμη η κατάσταση με αυτό το υλικό.
μπορεί να αναστραφεί η κατάσταση και ο ΠΑΟΚ να πάει όντως να προοδεύσει σαν ομάδα αν δεν γίνει σοβαρή μεταγραφή και ενίσχυση στο Γενάρη? Γιατί ουσιαστικά εκεί παραπέμπει το θέμα. You spoke about players not being able to handle the pressure, not being the same when we are winning and when we are losing. You present a situation being not irreversible. How do you believe you can change this thing? And if PAOK can handle the pressure without reinforcement in the January transfer? Well, we need to change. We need to change. I will work these days on that. We need to change for Thursday. We need to be much better on Thursday, next game. Πρέπει να αλλάξουμε και πρέπει να το κάνουμε άμεσα. Πρέπει να αλλάξουμε για το παιχνίδι της Πέμπτης. Πρέπει να είμαστε πολύ καλύτεροι. I believe, yes. Είναι πάνω στο ίδιο μήκος με τον Κώστα η ερώτηση. Ακούσαμε αποδοκιμασίες έντονες κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, αλλά και κατά τη λήξη. Τώρα, πριν από λίγο, αποχωρούσαν κάποιοι ποδοσφαιριστές, ακόμη και ο Τζαβέλας που ήταν εκτός αποστολής και άκουσε έντονες αποδοκιμασίες. Όλο αυτό σε συνδυασμό με την κακή ψυχολογία δεν οδηγεί κάπου, δεν βγάζει κάπου. Τι έχει να πει και για τον κόσμο, τι πρέπει να γίνει, πόσο υπομονή να κάνει και πώς να αντιδράσει για να βοηθήσει την ομάδα. Και τι πρέπει να κάνει και η ίδια η ομάδα για να βοηθήσει τους παίκτες. We should today understand some fans booing our players and also some players going out of the dressing room like Javelas who was out of the squad. You of cards, the fans going on him and speaking to him. This with the pressure, it's a mixture not good. What do you believe we can do and what we believe we must do in order to change this situation? I already answered in this question. I know it's not a good moment, I know there's pressure, but we need to be men in this situation. First me and after all of them. But about this to be men, I talk already. In these days, today in a meeting, in the dressing room all the time, to be the man and assume responsibility. But don't think there's always somebody else, but me first. Need to be self-critical. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την κατάσταση είναι να είμαστε άντρες, να μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας, να διαχειριστούμε την πίεση και να βγούμε στο γήπεδο. Είναι κάτι το οποίο τους λέω συνέχεια και μέσα στα αποδυτήρια και σήμερα πριν το παιχνίδι. Και πρώτος από όλους εγώ πρέπει να είμαι αυτός που να βγω μπροστά και να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση. It's all about this, to be man. First man and then football player. Όλα καταλήγουν εκεί. Πρέπει πρώτα να είσαι άντρας και μετά να είσαι ποδοσφαιριστής. Ενώ αν πρέπει και η ΠΑΕ να βοηθήσει τους παίκτες να προστατεύονται όταν φεύγουν. Για να μην δέχονται επιπλέον πίεση μετά την αποχώρηση. If you believe the club must protect the players when they are leaving of the stadium in order not to feel the pressure. Nobody needs to protect nobody. Protect from what? From fans who want good. If you cannot handle, go on ballet. Go on ballet, this is the truth. When you cannot play in PAOK, go away. Go in second division. First me, please. Κανένας δεν μπορεί να προστατέψει και δεν πρέπει να προστατέψει κανέναν. Είμαστε ποδόσφαιρο, τι να τους προστατέψει από ποιον, από τον κόσμο που θέλει το καλύτερο για την ομάδα. Πρέπει πρώτα απ' όλα, είπαμε, να είμαστε άντρες και αν κάποιος δεν μπορεί να αντέξει την πίεση, μπορεί να πάει να ασχοληθεί με το μπαλέτο ή να πάει να παίξει στη δεύτερη κατηγορία με πρώτον εμένα, επαναλαμβάνω. I'm tired of this protecting and not assuming responsibility. I'm tired from this. And always think, okay, coach, maybe system, huh? What system? What football? What coach? What coach? We need to be men and after football players. Και όλη αυτή η ιστορία με το ποιος θα αναλάβει την ευθύνη, ποιος με την προστασία και το όχι να αναλάβουμε την ευθύνη με έχει κουράσει. Πρέπει να είμαστε πρώτα άντρες και μετά ποδοσφαιριστές και δεν έχει να κάνει με τον προπονητή, με το σύστημα, με τίποτε. Πρέπει να είμαστε άντρες και μετά ποδοσφαιριστές. And talking, always finding excuses. I'm so tired of this. Και έχω κουραστεί με το να ψάχνουμε συνέχεια να βρούμε δικαιολογίες για το τι συμβαίνει. Παρακαλώ. Μετά από μια καλή νίκη είχε πει ότι έχω άντρες στα αποδυτήρια και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Τώρα αυτό που λέει σήμερα μήπως έχει βάλει ερωτηματικό, μήπως το έχει αμφισβητήσει, γιατί βλέπω ότι διαρκώς λέει αυτή τη λέξη. Some time ago, after a good result, you have said that you have men in the dressing room and you are proud of them. Today, you are saying the opposite thing. Do you revise your opinion? No. In a football, my friend, everything is changed very fast.
very fast. In 1 month, fast, everything changed. What you said 2 months ago, now is not. Not because you change your opinion, because this is a football. This is a dressing room, this is a life. This is a life in football. Όχι, δεν αλλάζω την άποψή μου. Το ποδόσφαιρο αλλάζουν όλα πάρα πολύ γρήγορα. Μέσα σε ένα μήνα μπορεί να αλλάξουν τα πάντα. Δεν έχει να κάνει με το ότι είναι άλλοι ποδοσφαιριστές ή ότι έχω αλλάξει εγώ την άποψή μου, αλλά όλα αυτά στο ποδόσφαιρο μπορούν να αλλάξουν πάρα πολύ γρήγορα. Also, it's more easier to be nice when are good things, and it's more easier to be a man in the good moments. Και είναι πιο εύκολο να είσαι καλός όταν τα πράγματα σου πάνε καλά και να είσαι άντρας όταν τα πράγματα επίσης σου πάνε καλά και τα αποτελέσματα έρχονται. Don't think that now I come here to put responsibility on the players. First, I assume my responsibility. It's never fall a problem of only players. Never. Και δεν ήρθα εδώ σήμερα για να ρίξω την ευθύνη στους ποδοσφαιριστές. Είμαι ο πρώτος που αναλαμβάνω την ευθύνη και είμαι της άποψης ότι ποτέ δεν μπορεί να φταίει μόνο ένας. But I'm tired of listening that every time coach need to, if they are not handle the pressure, the problem is coach, because you need to be psychology. You need to, and then is the problem of system. Why you play in this system? And you don't play football. You need to play away. It's always about coach. It's always about coach. What is that? It's always follow the coach. This is not true. This is not true. Έχω κουραστεί με όλη αυτή την ιστορία. Πάντα να φταίει ο προπονητής, να ψάχνουν να βρουν ποιο είναι το σύστημα, τι έγινε λάθος, όταν κάποιοι δεν μπορούν να αναλάβουν την ευθύνη και να διαχειριστούν την πίεση. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Απλά το να ψάχνουμε συνέχεια δικαιολογίες είναι κάτι το οποίο με έχει κουράσει. Why Siolis is always playing same way, Alex Siolis? Why he always do his 100% reliable, and you know what you get? In that case, I'm good psychology. And otherwise, the coach don't help. I don't know, put the names. They don't exist. The coach is saying for Siolis, oh, but why Siolis is like that? And I don't want to say the names of other players. Personality zero. Huh? Think about this little bit. Why Alex is always good and you know what you get from first to last minute? Because he's a man, he's the player, but he's first man. The story is simple. But it's easy to say, yeah, coach need to find chemistry. Oh, what a fucking chemistry. Sorry for this. Yeah, chemistry, always. I'm tired of this chemistry. Sorry, thank you. Okay. Για να σας μεταφράσω και εγώ την απάντηση, γιατί πάντα ο Τζιόλης είναι αυτός που πρέπει και είναι πάντα αξιόπιστος και ξέρεις τι θα πάρεις από αυτόν από το πρώτο μέχρι το τελευταίο λεπτό. Για τον Τζιόλη είναι καλός ο προπονητής και του βοηθάει στην ψυχολογία, και για τους άλλους ποδοσφαιριστές όχι. Απλά δεν πρέπει να ψάχνουμε δικαιολογίες. Όταν κάποιοι έχουν μηδέν προσωπικότητα, δεν φταίει πάντα ο προπονητής να βρει τη χημεία, δεν είναι θέμα συστήματος. Ο Τζιόλης είναι αυτή τη στιγμή ο καλύτερος ποδοσφαιριστής γιατί είναι άντρας και γιατί είναι και ποδοσφαιριστής, ξέρει τι πρέπει να κάνει. Όταν κάποιοι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό, δεν φταίει πάντα ο προπονητής να ψάχνουμε να βρούμε τι πήγε στραβά. Εδώ πετάμε ψηλά. Εδώ παίζουμε εμείς μπάλα. Εδώ ζει το πάθος. Η ψυχή. Εδώ κάθε στιγμή είναι μεγάλη. Και κάθε φανέλα ιδρωμένη. Εδώ είναι Τούμπα. Και εδώ νιώθουμε υπερήφανοι που σας στηρίζουμε. Μεγάλες στιγμές με μεγάλες ομάδες. Sporting Bet. Χρυσός χορηγός ΠΑΕ ΠΑΟΚ.